Και από τα τριάντα. Γαμώ την τύχη σου, δειλά. Θα βούλω στο στόμα σου και κάτσε χαράψω, φίλε. Ω, καλά είσαι. Μια ρομάτη. Ορίστε. Άμα θέλετε τώρα να κάνω να γράψουν όλα και να μην μιλάει κανένα, δεν το κάνω άνετα. Θα δώσω πρίξεις που έχεις και στο καθένα. Θα παρακάψω, όχι τίποτα. Εδώ, το λιαρομάτι. Το Μαυροβούλη έγραφε. Είπα γράφει. Θα γράψεις. Άσε το. Εγώ βλέπω και δεν κάνεις πάντως. Γράψεις είναι. Τελειώσα ρε. Μη στην κάμερα. Έλα ρομάτος. Πώς τραβέκια. Έτσι ήρθηκε τώρα. Πω, Ανδρέας. Έλειπες. Ρε, σαν κάμπερες σερβιέτες κάνετε, όλοι σας ρωτάτε. Εσύ είσαι να πεις συμμαχή, Εσύ μιλάς, μπέρδεμα. Δεν έπρεπε να μιλώ, δεν έπρεπε να κοπώ. Τι γίνεται να θα ρε πούστη.